Η γάτα στεκόνταν εδώ, η γυναίκα φωνάζει γρήγορα φίδι. Πώς να ηρεμήσω μωρέ με τα γατάκια, πώς να ηρεμήσω. Κάνει αυτό ένα. Γρήγορα λέει φίδι με γάτα. Θα το σπάσω ρε! Όχι! Θα το σπάσω! Ας το κάτω! Θα το σπάσω ρε! Ένα κομμάτι από σένα για μένα κράτα. Είσαι αυτό που μ' αρέσει, μια σοκολάτα. Γάτα. Ζήτω η Κύπρος. Γεια χαρά.